Καλημέρα σας. Ονομάζομαι Χρυσή Πακατάρη και είμαι η πρόεδρος του Μορφωτικού Πολιτιστικού Συλλόγου Μεταμόρφωσης. Θέλω να σας καλωσορίσω στην εκδήλωση που κάνει ο σύλλογός μας με αφορμή τον εορτασμό των 12 Αποστόλων, που είναι σε 2 μέρες από σήμερα. Στην εκδήλωσή μας θα συμμετέχουν τα χορευτικά τμήματα των συλλόγων ΖΕΠ, Λευκοπηγής και Σιάτιστας και θα τα συνοδεύει η ορχήστρα του Χάρη του Σαλαγκιώτη. Την εκδήλωση θα ξεκινήσει το νεοσύστατο παιδικό τμήμα του Συλλόγου Μεταμόρφωσης με χοροδιδάσκαλο, τον Γιώργο Ζάγκο. Ευχαριστώ πολύ. Έρχομαι, μα δεν σε βρίσκω. Πηγαίνω και έρχομαι, μα δεν σε βρίσκω. Βρίσκω την ώρα σου, μανταλωμένη. Τα παραθύρια σου με κοβολούνε. Ρωτώ το πάπλωμα που είναι η κύρα σου. Ρωτώ το πάπλωμα που είναι η κύρα σου. Κύρα μένει εδώ, πάει στη Βερίσι. Πάει για να πιει νερό και να γιομίσει. Σαββάτο βράδυ καλέ Μαρία, για Κυριακή πρωί. Αμάν Μαρία, για Κυριακή πρωί. Μαρία, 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 σ' αγαπώ. Μαρία, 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 σ' αγαπώ. Μαρία, για να σε παντρευτώ. Αμάν Μαρία, για να σε παντρευτώ. Μαρία, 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 σ' αγαπώ. Μαρία, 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 σ' αγαπώ. Κρέμεται στο λαιμό σου, κρέμεται στο λαιμό σου. Πώς να κάνω, πώς Μάρι, Μαρίγο, πώς να κάνω, πώς να γίνω
μπιτσότισες. Ήμουν οι μπιτσότισες, καμιά παιδί δεν κάνει, καμιά παιδί δεν κάνει. Κλείνεις ο κότσος, κλείνησε να πάει στο πανηγύρι για να χορέψει τσάμικο να πιει κανένα ποτήρι. Άγιε πήρε την κάπα την κλάπα στον ώμο το τακάρι και πόντα έφτασε το κότσο στο μασάρι και με τα πόδια έφτασε το κότσο στο μασάρι.